Παρακολουθούμε το φαινόμενο προκειμένου να έχουμε ασφαλή συμπεράσματα τα επόμενα 24 ώρα για το αν ήταν ο κύριος σεισμός ή όχι, δήλωσε στο Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων ο Χρήστος Ευαγγελίδης, εντεταλμένος ερευνητής του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, σχετικά με τη σεισμική δόνηση των 4,7 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ που σημειώθηκε περίπου στις 6 και 10 στην Αιτωλοκαρνανία. Μάλιστα, όπως εξήγησε στη συνέχεια, ο σεισμός έγινε αισθητός στην Αμφιλοχία και στο Αγρίνιο λόγω ακριβώς της διεύθυνσης των ρηγμάτων, αφού το επίκεντρο ήταν κοντά στις δύο πόλεις, δηλαδή 6 χιλιόμετρα νότια της Αμφιλοχίας και 27 χιλιόμετρα βόρεια-βορειοδυτικά του Αγρινίου. 4,7 ο σεισμός, 6 χιλιόμετρα νότια βορειοδυτικά της Αμφιλοχίας, 27 με 28 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Αγρινίου. Ο σεισμός, εντάξει, επειδή ήταν σε ξηρά και εντάξει, δεν είναι μικρός, αλλά σίγουρα δεν είναι μεγάλος, αλλά επειδή είναι κοντά σε κατοικημένες περιοχές, έγινε ιδιαίτερα αισθητός. Οπότε γι' αυτό και ο κόσμος ανησυχεί. Προς το παρόν έχουμε μόνο 2 ή 3 μετασεισμούς, πολύ μικρούς, οπότε περιμένουμε να δούμε πώς εξελίσσεται το φαινόμενο. Θα δούμε. Απέναντι, περιμένουμε τουλάχιστον 24 ώρες να δούμε πώς θα εξελιχθεί, για να σας πούμε πιο σίγουρα για το σεισμό αυτό, αν ήταν ο κύριος ή όχι. Να πούμε ότι ήταν ο κύριος σεισμός αυτός. Όχι, δεν μπορούμε να το πούμε ακόμα. Mm-hmm. Πρέπει να περιμένουμε. Ναι, πότε θα... Η περιοχή έχει ρήγματα, έχει γενικά η Δυτική Ελλάδα και το Λοκαβάνι έχει πολλά ρήγματα, οπότε δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι, θα περιμένουμε. Με το συγκεκριμένο επίκεντρο είχαμε και κατά το παρελθόν παρόμοιες σεισμικές δόνες. Κοιτάξτε να δείτε, από το 1960 ως σήμερα, σε μια ακτίνα γύρω στα 20 χιλιόμετρα, δεν έχουμε κάτι μεγάλο στην περιοχή. Αλλά επειδή στην σεισμολογία και στην γεωλογία γενικά δεν μιλάμε σε περίοδο επανάληψη 20 χρόνων, αλλά πολύ μεγαλύτερο, δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι. Η περιοχή έχει ρήγματα, οπότε πρέπει να περιμένουμε, να δούμε πώς θα εξελιχθεί.